επιτυχία έρχεται στο Μέγκα. Ένας παίκτης αντιμέτωπος κάθε φορά με 50 ξανθιές. Μήπως είσαι μία από αυτές? Αν είσαι ξανθιά και νομίζεις ότι είσαι και έξυπνη, μπορεί να έφτασε η στιγμή να πάρεις την εκδίκησή σου. Τηλεφώνησε για να λάβεις μέρος στο 210 68 56 257. Γιατί η εκδίκηση της ξανθιάς είναι δική σου υπόθεση. Ποια γυναίκα κάνει συμβιβασμού στην ποιότητα? Εγώ πάντως κανέναν. Στα Lidl ψωνίζω φρούτα και λαχανικά φρέσκα και εγγυημένα. Αυστηρά ελεγμένα γαλακτοκομικά και ιδιαίτερες απολαύσεις. Αυτή την εβδομάδα στα Lidl, ασιατικές απολαύσεις. Γι' αυτό αξίζει να έρχεσαι στα Lidl. Έχουν ποιότητα. Lidl, η διαφορά είναι στην ποιότητα. Double Play Lite από την Ελλάς Online. Αποκτήστε σταθερή τηλεφωνία και ADSL ίντερνετ μόνο με 21 και 90 ευρώ το μήνα, χωρίς πάγιο ΟΤΕ. Εκμεταλλευτείτε το. Ελλάς Online. Καλύτερα για σένα. Οι Έλληνες ψωνίζουμε από το σούπερ μάρκετ, συμπληρώνουμε από το μανάβικο, εφοδιαζόμαστε από το χωριό. Γι' αυτό χρειαζόμαστε ένα ψυγείο που να χωράει πολλά και να τα διατηρεί φρέσκα για μεγαλύτερο διάστημα. Νέοι ψυγειοκαταψύκτες Pitsos X-Frost με ηλεκτρονικό σύστημα V-Control για έλεγχο της θερμοκρασίας. Pitsos, ξέρεις γιατί. Η Ήπειρος μας έμαθε να αισθανόμαστε, να προσπαθούμε, να απολαμβάνουμε. Η Ήπειρος μας έμαθε. Γι' αυτό τώρα όλη η Ελλάδα μας αναγνωρίζει. Φέτα Ήπειρος, όχι απλά Υπήρου. Ανακάλυψε κάτι νέο στην τηλεόρασή σου. Discovery, ESPN, National Geographic και πάνω από 40 ακόμα κανάλια μόνο στην τηλεόραση της ON. Τηλεφωνία, ίντερνετ, τηλεόραση από 27 ευρώ το μήνα. Μία σύνδεση, άπειρες δυνατότητες. ON Telecoms. Και φαντάσου. Κοσμοπόλιταν Ιουλίου. Ψηλά το κεφάλι. Τι πραγματικά σκέφτονται οι άντρες στο κρεβάτι. Χάσιμο δικέ μου. Μήπως βλέπεις το φίλο σου να απομακρύνεται όλο και περισσότερο. Και μαζί 2 έξτρα τεύχη. Εφηβεία. Tin Tonic. Και ομορφιά. Holiday Inn. Είσαι γυναίκα. Τόσο το καλύτερο. Το Κοσμοπόλιταν είναι εδώ. Τα πάντα ρώτα στο 11 Η αγάπη τα νικά όλα. Ακόμα και το χρόνο. Η Total FX της Olay αγαπάει το δέρμα μου και το κάνει να δείχνει νεότερο. Πόροι, κοιλίδες, θαμπή όψη, άγρια υφή, δυσχρωμίες, ξηρότητα, γραμμές και ρητίδες. Βραβεύτηκε ως η καλύτερη αντιγυραντική από τις συντάκτριες ομορφιάς του Cosmopolitan. Olay. Ζήσε στο δέρμα που αγαπάς. Τώρα στα OTESHOP, συνδέσουμε Κοσμοτέ και απόκτησε το κινητό που σου ταιριάζει με επιπλέον επιδότηση 50 ευρώ στην αξία της συσκευής. Στα OTESHOP και μόνο για μία εβδομάδα. OTESHOP. Έτσι απλά. Η μαμά έκανε μπάνιο, αλλά δεν σκουπίζεται. Και τώρα βάζει το baby oil μας. Τι γίνεται εδώ? Βάζει baby oil σε βρεγμένο δέρμα για 10 φορές περισσότερη ενυδάτωση. Και δέρμα τόσο απαλό σαν το δικό μου. Απαλό δέρμα και για τους δυο μας. Επειδή όλα τα τρόφιμα δεν είναι ίδια. Νέα σειρά ψυγείων Sharp με hybrid cooling system. Με την εγγύηση της FG Europe όμιλος Φιδάκη. Πρώτος κανόνας ενός μακιγιέρ. Το κραγιό να ταιριάζει στο χρώμα του δέρματος. Η Max Factor παρουσιάζει τα νέα Color Collections. 3 διαφορετικές σειρές κραγιών σχεδιασμένες από ειδικούς για να ταιριάζουν ανοιχτά, μεσαία και σκούρα δέρματα. Δείξτε σίγουροι. Δείξτε όμορφοι. Βρείτε το τέρι σας. Νέα κραγιόν Color Collections από τη Max Factor.
Τόσο ωραίο να ταξιδεύεις με Blue Star Ferries που δεν θες να κατέβεις. Blue Star Ferries. Κανείς δεν μας ταξιδεύει καλύτερα. Αυτό ποδοσφαιρικό καλοκαίρι. Σκοράρουμε στην Ψύχρα. Τώρα, αποκλειστικά στο Κοτσόβολο, κλιματιστικό Samsung 12.000 BTU, μόνο 349 ευρώ. Με τέτοιες τιμές, ο Κοτσόβολος παίζει μπάλα μόνος του. Κοτσόβολος. Do you see all these people? They are working for me. Εκμεταλλευτείτε το. Η Ελλάς Online διαθέτει το μεγαλύτερο ιδιόκτητο δίκτυο οπτικών ινών που επεκτείνεται συνεχώς για να απολαμβάνετε καλύτερα προϊόντα. Ελλάς Online. Καλύτερα για σένα. Το πρωινό ξύπνημα μπορεί να είναι λιγότερο δύσκολο? Γιατί το βούτυρο So Real μπορεί να έχει λιγότερη χολυστερόλη? Βούτυρο So Real από την Minerva. Το πιο υγιεινό βούτυρο γιατί έχει λιγότερη χολυστερόλη. Μπορεί η ζωή να είναι So Real. Τώρα η δύναμη της φύσης γίνεται δύναμη για τον οργανισμό μας. Νέα απολαυστική σειρά Νουνού Utopia Wellness. Με πράσινο τσάι και λεμόνι και Νουνού Utopia Wellness με βασιλικό πολτό. Νουνού Utopia Wellness. Η δύναμη της φύσης. Δύναμη για τον οργανισμό μας. Άλλα 100.000 ευρώ μοιράστηκαν ήδη σε 350 τυχερούς καταθέτες. Μήπως τον επόμενο μήνα είσαι εσύ ένας από τους τυχερούς? Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο. Επιθυμητή η γονική συνένεση.